τάξη και πολλές επιτυχίες στην ομάδα, και στην κλασική και στην συγχρονισμένη. Ο πρόεδρος του Συλλόγου θα ξεκινήσει να σας πει δύο πράγματα για τα πεπραγμένα του 2015. Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά. Συγχωρήστε μας για τις σημειώσεις, αλλά να αναφερθούμε σε διακρίσεις αθλητικών ονόματα παιδιών και να ήθελα να είμαστε σίγουροι ότι δεν ξεχάσουμε κάποιο όνομα. Θα αρχίσουμε με μια ανασκόπηση που έκανε η κλασική κολύμβηση το 2015. Στη συνέχεια η κυρία Γραμματικάκη Έφορος της προηγουμένης κολύμβησης θα αναφερθεί στις διακρίσεις επιτυχίες της προηγουμένης κολύμβησης το 2015 και θα προχωρήσουμε μετά με μία βράβευση. Όπως γνωρίζετε, ο Κολυμβητικός Όμιλος Ηρακλείου σε όλα τα χρόνια της λειτουργίας του διαθέτει τμήμα κλασικής κολύμβησης. Έχουμε τμήμα εκμάθησης στη μικρή πισίνα, τμήμα ενθαρρύων, τμήμα ενηλίκων και το αγωνιστικό μας τμήμα. Προπονητής του αγωνιστικού μας τμήματος είναι ο κύριος Χρήστος Αποστολάκης, ο οποίος μία βίωση που έχει κράτησε μακριά σήμερα από την εκδήλωσή μας, ευχόμαστε περαστικά. Ο κύριος Ανέσης Μαριολάκης είναι επίσης προπονητής στο τμήμα των αγωνιστικών. Ο κύριος Πάπης Μαυράκης στην μικρή πισίνα, μαζί με την Ελένη την Τζιράκη, την Μαρίνα την Νικολάου, την Ειρήνη την Ζαγκαράκη και τον Θανάση τον Κάτση. Εκτός από την προπονητική, η παιδαγωγική επιστήμη για αθλητική ψυχολογία μας λένε ότι στις μικρές ηλικίες στο κολύμβι, που είναι ένα ιδιαίτερα απαιτητικό και δύσκολο άθλημα, ο κολυμβητής θα πρέπει να χτίζεται σιγά αργά και με σταθερότητα, έτσι ώστε να μπορέσει να αντέξει αργότερα τη μακροχρόνια και την επίμονη προπόνηση σε μεγαλύτερες ηλικίες. Εξαρτιζόμενο πλήρως αυτό το παραπάνω, η προπονητική μας ομάδα εφαρμόζει στις μικρές ηλικίες χαμηλής εντάσσεως προγράμματα, χωρίς ανταγωνισμό και δίνουμε περισσότερο έμφαση στη τεχνική και στην πολύπλοκη ανάπτυξη προσωπικότητας παρά στις διακρίσεις σε κάθε μικρή ηλικία. Θα συνεχίσουμε με μια σύντομη ανασκόπηση των πεπραγμένων της κλασικής κολύμβησης. Ίσως γνωρίζετε ότι η πρωταγωνιστική ομάδα αποτελείται από κολυμβητές και κολυμβήτριες 9 έως 12 ετών. Την προηγούμενη χρονιά, 18 αθλητές μας μετήχαν στους χειμερινούς και στους θερινούς αγώνες της περιφέρειας Κρήτης Ρόδου και κατέκτησαν συνολικά 18 μετάλλια. Οι αθλητές μας αυτοί ήταν η Γεωργουδάκη Βυργινία, Μακράκη Χάρης, Μεταξαράκη Νάνση, Μιχαλουδάκη Ιωάννα, Παπαδάκη Σοφία, Πυρουλάκη Ευτυχία, Χρυσοβέλη Μαρία, Λουκάκη Μαρία, Βασιλάκου Χριστίνα, Λασισπετάκη Στεφανία, Χρυσοβέλη Ελένη και Πόκη Ελευθερία. Και από τα αγόρια, ο Παρασύρης ο Νίκος, ο Παντελάκης ο Γιώργος, ο Λαβρεντίου Εμμανουήλ Λαφαήλ, ο Μαυρογιάννης Γιώργος, ο Σοφανιστής Θανάσης και ο Ανδριανός ο Ιωάννης. Η αγωνιστική ομάδα τώρα, που δίνουμε την περισσότερη έμφαση, αποτελείται από αθλητές 13 ετών και άνω. Την περσινή χρονιά 11 κολυμβητές και κολυμβήτριές μας κατάφεραν να πετύχουν τις επιδόσεις τους, τη συμμετοχή τους στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα πέρυσι το καλοκαίρι. Οι κολυμβητές που πέτυχαν αυτές τις επιδόσεις ήταν ο Ρέπας από την κατηγορία των εφήβων, ο Ρέπας ο Κωνσταντίνος, ο Βλάχος ο Μανώλης, ο Σαββοβαλάκης Αριστοτέλης και ο Τιγανάκης ο Αντώνης. Από την κατηγορία των Κορασίδων, η Σιδερή Σοφία, η Σαββοβαλάκη Μαρκέλα, η Παπαδάκη Μαρία και η Ανδρουλάκη Φίλη. Από την κατηγορία των Βέλων, ο Ανετάκης Αλέξανδρος και από την κατηγορία των Πανθέρων Β, Αλεξανδρής Απόστολος και ο Παπαδάκης Μαρίας. Τώρα για την φετινή χρονιά, από τις αγωνιστικές εκδηλώσεις που έχουμε μέχρι τώρα,
7 κολυμβητές μας έχουν ήδη επιτύχει αυτό το στόχο, δηλαδή τη συμμετοχή τους στο Πανελλήνια Πρωταθλήματα το καλοκαίρι στο κόμμα στη Θεσσαλονίκη. Και πιστεύουμε ότι μέχρι το καλοκαίρι άλλοι 4-5 κολυμβητές μας θα έχουν καταφέρει αυτό το στόχο. Δηλαδή συνολικά 11-12 κολυμβητές μας θα πάνε στο Πανελλήνια Πρωταθλήματα. Θα συνεχίσουμε με τη συγχρονισμένη κολύμβηση, όπου θα μας μιλήσει η κυρία Μίτσα Δωματιφέκη. Εγώ θα βάλω και τα χιλιά μου, γιατί χωρίς αυτά δεν γίνεται τίποτα. Το τμήμα της συγχρονισμένης κολύμβησης του ΠΟΗ έχει την τιμή να έχει στο τιμόνι της προπονητικής του ομάδας από το 1998 την κυρία Λέλα Μεμόρη, πρωταθλήτρια και προπονήτρια της εθνικής ομάδας της Γεωργίας και αργότερα προπονήτρια της εθνικής ομάδας της χώρας μας. Στο πλάι της βρίσκεται η Πέλα Λιαδάκη, ταλαντούχα αθλήτρια του συλλόγου μας, πρωταθλήτρια Ελλάδος με πολλές διακρίσεις στα πανελλήνια πρωταθλήματα και μέλος της εθνικής. Επίσης από φέτος στο τμήμα αρχαρίων η Μαρίνα Νικολάου, παλιά αθλήτρια του συλλόγου μας, επίσης με πολλές διακρίσεις. Ανασκόπηση αγωνιστικών δραστηριοτήτων συγχρονισμένης κολύμβησης. Τα κορίτσια της συγχρονισμένης του ΠΟΗ κατάφεραν για άλλη μια φορά να εκπροσωπήσουν επάξια το Ηράκλειο στην 33η Διεθνή Διοργάνωση Συγχρονισμένης Κολύμβησης Κρίστας Μράης Πράγα. Το 2014, τον Δεκέμβριο, στην Πράγα της Τσεχίας. Στη διοργάνωση έλαβαν μέρος 12 χώρες, 33 σωματεία με 212 αθλήτριες από όλο τον κόσμο. Οι αθλήτριες αγωνίστηκαν στα αγωνίσματα σόλο, ντουέτο, ομαδικό και κόμπο και κατέκτησαν χρυσό μετάλλιο στο κόμπο, αργυρό μετάλλιο στο ομαδικό. Η Αρμάου Μαριλένα, αργυρό μετάλλιο στο σόλο και την 4η θέση στο ντουέτο μαζί με την Κάβαλου Ειρήνη. Οι αθλήτριες μας έλαβαν μέρος στους χειμερινούς αγώνες και στα πανελλήνια πρωταθλήματα στις κατηγορίες Κορασίδες Β, Κορασίδες Α, Νεανίδων και Όπεν. Στην κατηγορία των Κορασίδων Β αγωνίστηκαν οι αθλήτριες Γεωργιουδάκη Βυργινία, Λασικιωτάκη Στεφανία, Μακράκη Χάρης, Μαυρογιάννη Δέσποινα, Μιχελιδάκη Ιωάννα, Περγιαριτάκη Ιφηγένεια, Πυρουνάκη Έφη, Χατζέα Ζέφη και Χατζέα Κωνσταντίνα, Χριστοδουλάκη Ειρήνη και Βαγγέ Μαριλίτα. Στο πανελλήνιο πρωτάθλημα η ομάδα μας κατατάχθηκε 4η θέση στα πανελλαδικά, στη γενική βαθμολογία και η Γεωργιουδάκη Βυργινία κατέκτησε την 3η θέση και χάλιψε το μετάλλιο στη σόλο. Ενώ στο ντουέτο η Γεωργιουδάκη Βυργινία και Μακράκη Χάρη στην 5η θέση. Η Χελιδάκη Ιωάννα και Πυρουνάκη Εύη την 10η θέση. Επίσης τα κορίτσια κατέκτησαν την 4η θέση στο ομαδικό και 5η θέση στο κόμπο. Στην κατηγορία Κορασίδων Α αγωνίστηκαν οι αθλήτριες Αρμάου Μαριλένα, Αρχάβη Μορφούλα, Κάβαλου Ειρήνη, Καλοχριστιανάκη Χριστίνα, Μακράκη Βίλμα, Μαυρογιάννη Λικερή, Μουλιανάκη Πέννη, Νικολακάκη Μαρία, Τρυπάκη Κατερίνα, Ανδριανού Σελίνα. Στους χειμερινούς αγώνες κατέκτησαν 4η θέση στο ντουέτο με τις Αρμάου Μαριλένα και Κάβαλου Ειρήνη και την 4η θέση στο ομαδικό. Στο πανελλήνιο πρωτάθλημα, το οποίο ξαναβολής έγινε τον Οκτώβριο, η Αρμάου Μαριλένα κατέλαβε 3η θέση στο σόλο και μαζί με την Κάβαλου Ειρήνη 3η θέση στο ντουέτο, ενώ η ομάδα 4η θέση στο ομαδικό, 4η θέση στο κόμπο και 4η θέση πανελλαδικά. Στην κατηγορία νεανίδων αγωνίστηκαν οι αθλήτριες Αρμάου Μαριλένα, Αρχάβη Μορφούλα, Γιαννακάκη Κατερίνα, Κάβαλου Ειρήνη, Καλοχριστιανάκη Χριστίνα, Μακράκη Βίλμα, Μουλιανάκη Πέννη, Νικολακάκη Μαρία, Σπυριδάκη
συγχρονισμένη σχολή στο Καζάν της Ρωσίας, καθώς και στους πρώτους ευρωπαϊκούς αγώνες στο Μπακού, όπου η Εθνική Ελλάδος πραγματοποίησε πολύ εντυπωσιακά προγράμματα και κατάφερε να μπει στην πρώτη εξάδα της Ευρώπης, συναγωνιζόμενη με τις κορυφαίες κατά παράδοση ευρωπαϊκές ομάδες της Ρωσίας, Ουκρανίας, Ισπανίας και Ιταλίας. Η Μαριλένα Αρμάου μαζί με την Ειρήνη Κάβαλου συμμετείχαν στο Μεσογειακό Κύπελλο συγχρονισμένης κολύμβησης στη Ρώμη και με τις δύο αθλήτριες της ανεζήτηση εθνική ομάδα κατέκτησε 2 χάλκινα μετάλλια στους τελικούς του ομαδικού και του κόμπο. Το 2016 με την Εθνική, η Αρμάου Μαριλένα θα συμμετέχει στο Πανευρωπαϊκό Γυναικών στο Λονδίνο το Μάιο, στο Πανευρωπαϊκό Νεανίδων στην Κροατία τον Ιούνιο και στο Παγκόσμιο Νεανίδων. Επίσης, η Κάβαλο Ειρήνη μαζί με τη Γεωργιουδάκη Βυργινία θα συμμετέχουν στο Μεσογειακό Κύπελλο στο Ισραήλ. Η ομάδα προετοιμάζεται με μεγάλη συμμετοχή για την Open στις 3 με 4 Απριλίου, το Πανελλήνιο πρωτάθλημά μας. Στις Κορασίδες Α επίσης είναι 27 με 28 Απριλίου. Και στις Κορασίδες Β τον Ιούλιο θα λάβουμε μέρος με 16 παιδιά, 4 τετράδες. Τον περασμένο Ιούλιο, στη γιορτή του ομίλου μας, βραβεύτηκαν για τις διακρίσεις τους οι κορυφαίοι αθλητές και αθλήτριές μας για το 2015, δηλαδή η Μαριλένα Αρμάου και η Βυργινία Γεωργιουδάκη από τη συγχρονισμένη κολύμβηση και ο Αριστομένης Απροβαλάκης από την κλασική. Οι επιτυχίες όμως του ομίλου μας είχαν συνέχεια στο Μεσογειακό Κύπελλο, στην Όστια της Ιταλίας, τον Αύγουστο, και ξαναβολή στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κορασίδων Α τον Οκτώβριο. Είμαστε λοιπόν στην ευχάριστη θέση να συμπεριλάβουμε την Ειρήνη Κάβαλου στις κορυφαίες αθλήτριες για το 2015 και να την βραβεύσουμε για τα 2 χάλκινα μετάλλια στους τελικούς του ομαδικού και του κόμπο που κατέκτησε με την εθνική μας ομάδα στο Μεσογειακό Κύπελλο συγχρονισμένης κολύμβησης, καθώς και για το χάλκινο μετάλλιο στο ντουέτο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Ο πρόεδρος μας, κ. Γιώργος Ανδρουλάκης, θα παραδώσει το βραβείο την πλακέτα στην Ειρήνη Κάβαλου. Να σας πούμε εδώ ότι την προηγούμενη Κυριακή, όταν η Λέσχη Λάιονς Ηρακλείου βράβευσε 8 αθλητές και αθλήτριες του υγρού στίβου της πόλης μας που διακρίθηκαν την προηγούμενη χρονιά στην Ελλάδα και στο εσωτερικό, βράβευσε και 4 αθλητές του πολυμετικού ομίλου Ηρακλείου ανάμεσα στους 8. Την Μαριλένα Αρμάου, την Ειρήνη Κάβαλου, την Γεωργιουδάκη την Βυργινία και τον Σαπροβαλάκη τα Αριστοτέλη. Επίσης, ο Σαπροβαλάκης Αριστοτέλης ήταν ο ένας από τους 2 κολυμβητές στην Περιφέρεια Κρήτης που βραβεύτηκε από την Περιφέρεια Κρήτης για τις διακρίσεις του την περσινή χρονιά, δηλαδή το χρυσό μετάλλιο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα με την ομάδα του ΑΝΟΑ 4% και το χρυσό μετάλλιο στο Πανελλήνιο Ιστορικό Πρωτάθλημα. Θα σας αφήσουμε να συνεχίσετε με το γεύμα. Θα έχουμε την κοπή της πίτας αργότερα, όπου ο τυχερός ή η τυχερή που θα βρει το φλουρί θα πάρει από το σύλλογό μας 2 μηνιαίες εκδρομές